Χριστιανοί μου, με την χάρη και τη βοήθεια του Θεού επικοινωνούμε και σήμερα μαζί σας μέσα από την ιστοσελίδα της Ιεράς Μητροπόλεως Χίου Ψαρών και Ιουσών για να εκφράσουμε κάποιες θεολογικές σκέψεις στην εβδομαδιαία χριστολογική εκπομπή μας για τον Ιησούν Χριστό. Το Άγιον Πνεύμα κατεβαίνει επάνω στον Ιησού εν είδη περιστεράς. Έτσι εκδηλώνονται δύο απόψεις της σχέσεως του Πνεύματος προς τον Ιησού. Από τη μια το Πνεύμα κατεβαίνει σαν δώρο του Πατρός προς τον Ιησού. Από την άλλη το Πνεύμα υποδεικνύει τον Ιησού στους ανθρώπους. Τους τον παρουσιάζει. Το Πνεύμα είναι κάθοδος, συγκατάβασης, δώρο. Είναι επίσης αποκάλυψη, υπόδειξη του Υιού του αγαπητού. Ο Ιησούς περιγράφει με τα παραπάνω λόγια το λειτουργήμα του Πνεύματος. Ου λαλήσει αφ' αυτού, αλλά όσα αν ακούσει λαλήσει. Εκ του εμού λείψετε και αναγγελεί ημίν. Ο Ιησούς είναι ο Λόγος. Κάθε θείος λόγος που ακούμε προέρχεται από τον Λόγο. Ο Πατήρ σκέπτεται και η σκέψη του εκφράζεται, προσφέρεται δια του Λόγου. Και το πνεύμα είναι η πνοή που φέρνει τις λέξεις. Είναι η φωνή που μεταφέρει τα λόγια. Είναι η γλώσσα της φωτιάς. Η φωνή έχει διάφορες αποχρώσεις. Το Άγιον Πνεύμα προσαρμόζει, τονίζει, χρωματίζει τον Θείο Λόγο ανάλογα με τις ανάγκες καθενός από αυτούς που τον ακούν. Δημιουργεί στο ίδιο κείμενο απειράριθμα παράλληλα κείμενα προσωπικά. Ερμηνεύει το Λόγο δίνοντάς του αυτή ή εκείνη την τονικότητα, τυλίγοντάς τον με τούτη ή εκείνη την ατμόσφαιρα. Τον κάνει ειδικά ιδιαίτατα δικό μας, τον εξατομικεύει. Είναι ο υπέρτατος καλλιτέχνης που ξέρει να συνοδεύει την ίδια φράση με συγχορδίες σε ατέλειωτες παραλλαγές. Όπως γίνεται σε ένα μουσικό έργο με τις αποχρώσεις εντάσεως ή απαλότητος που δίνουν οι διάφοροι εκτελεστές τις ίδιες νότες. Όπως γίνεται στις σημιτικές γλώσσες με τα σημάδια που επέχουν θέση φωνιέντων και εισάγουν πολλαπλές αποχρώσεις της λέξης, οι οποίες αποτελούνται μόνο από σύμφωνα. Σε κάθε περίπτωση το Πνεύμα παίρνει από αυτό που ανήκει στον Ιησού και μας το αναγγέλει. «Έτι πολλά έχω λέγειν ημίν, αλλού δύναστε βαστάζει ναύτη». Όταν δε έλθει εκείνος, το Πνεύμα της αληθείας. Ο Ιησούς μας ξαναλέει αυτή τη φράση που είχε πει στους Αποστόλους. Εκείνοι δεν ήταν ικανοί να δεχτούν όλο το Λόγο του Χριστού, διότι δεν τους είχε ακόμη δοθεί το Άγιον Πνεύμα. Τώρα που το Άγιο Πνεύμα έχει δοθεί, υπάρχουν άλλες δυσκολίες που ενδέχεται να μας εμποδίζουν από το να ακούσουμε τον Λόγο του Χριστού. Η αδιαφορία μας, η απραξία, η χλιαρότητά μας. Μα εκείνος που μιλά και μαζί του ο καλύτερος διερμηνεύς του παραμένουν πάντα στη διάθεσή του μας. Έτοιμοι να γίνουν ακουστοί από όλους. Το Πνεύμα σε κάθε δευτερόλεπτο μας λέει τα λόγια του Χριστού, άλλοτε με μια δύναμη θύελλας, άλλοτε με μια απαλότητα άβρας λεπτής ή πηγής που κελαρίζει. Αλλά εμείς λυπούμε το Πνεύμα το Άγιον όταν δεν το ακούμε, όταν σκεπάζουμε τη φωνή του, όταν το αποθούμε. Η σκληρότης μας γίνεται αδιαπέραστη σε αυτή τη θαυμαστή τρυφερότητα, σε αυτή τη λεπτότατη επιμονή. Δεν ξέρει να ξεχωρίζει το θρώισμα των φτερών του περιστεριού. Και αυτό αποτελεί το αιώνιο πάθος του Αγίου Πνεύματος. Το Άγιον Πνεύμα θέλει να μας μεταγγίσει το Λόγο. Το ίδιο αποσύρεται μπροστά στο Λόγο. Και αν προσπαθήσουμε να φτάσουμε το Πνεύμα ανεξάρτητα από το Λόγο, το Πνεύμα χωρίς το Λόγο, το περιστέρι χωρίς τον αμνό, το Πνεύμα κατά κάποιο τρόπο εξαφανίζεται. Δεν αφήνει τον εαυτό του να γίνει αισθητός και αντιληπτός παρά σε συνάρτηση με τον Ιησού. Το Άγιον Πνεύμα μας είναι τόσο εσωτερικό που θα μπορούσαμε να πούμε με κάποια τολμηρή έκφραση ότι αποτελεί το εγώ της πνευματικής μας ζωής. Μιλάει εν ονόματί μας, κράζει μέσα μας, αβά ο Πατήρ. Τοποθετεί τον Ιησού μπροστά μας και μας ενώνει με το σωτήρα μας. Θα μπορούσε να λεχθεί ότι ο Υιός εν ό γινόμαστε τέκνα υιοθετημένα του Πατρός. Αποτελεί το αντικείμενο της ζωής της ψυχής μας και το Άγιον Πνεύμα το υποκείμενο. Τα παραπάνω φυσικά με όλες τις επιφυλάξεις και όλους τους προσδιορισμούς που απαιτούνται.
διότι το Πνεύμα ενώνεται με ό,τι βαθύτερο έχουμε μέσα μας, με ό,τι μας κάνει να τίνουμε προς τον Ιησούν Χριστόν. Να συντονιστούμε με την κάθοδο του περιστεριού που ο Πατήρ καταπέμπει στο μονογενή Του. Να τοποθετηθούμε, να προσκοληθούμε στον πολύ αγαπημένο Υιό και εν το Υιώδια του Αγίου Πνεύματος να βρούμε τον Πατέρα, συντονισμένοι με την τάση του Ιησού προς τον Πατέρα. Όσο είναι δυνατό σε ένα δημιούργημα να πραγματώσει τέτοιους συντονισμούς.